Ξημέρωσε πάλι αυτή η φρικτή μέρα της Black Friday, παιδιά, όπως κάθε χρόνο. Και είμαι έξαλλη. Πραγματικά μην ακούσω ότι κάποιος από τους γνωστούς μου πήγε και ψώνισε και έπεσε θύμα, λες και είναι πρόβατο. Ρε, ξυπνήστε! Εμείς οι Έλληνες είμαστε έξυπνος λαός, είμαστε επαναστάτες. Όλα αυτά τα οργανώνουν οι Αμερικάνοι για να μας έχουν κάτω από το ζυγό τους. Εγώ βέβαια είμαι Σκορπιός και δεν μασάω με κάτι τέτοια. Θέλω να αντισταθείτε στεναρά στον καταναλωτισμό και στον καπιταλισμό. Δεν είστε η Μαντόνα, δεν είστε material girls. Θέλω να είστε σοβαρά κορίτσια, με βάσεις και αρχές. Δεν θα ψωνίσω τίποτα σήμερα, θα κάτσω σπίτι μου, γιατί όλα τα πουλάνε, ας πούμε, είχαν αρχική 9,99 και τώρα το πουλάνε 9,98. Σώπα ρε φίλε, κορόιδα ψάχνει. Δεν πρέπει να ορίωμα, γιατί όπως ακούτε είμαι και χάλια. Λοιπόν, έλεγα για τον καταναλωτισμό. Ποιος παίρνει ρε παιδιά, την ώρα που κάνω βίντεο, έλεος. Με έκοψε τώρα. Έλα μωρή, τι με παίρνεις την ώρα που κάνω βίντεο? Έκανα ένα βιντεάκι για την Black Friday. Ναι, λοιπόν, θα πάρω το iPhone το Pro Max το 15. Κοίταξε, είναι ευκαιριάρα, μην τυχόν και δεν πας. Είχε 1580 αρχική, το είχα ψάξει εγώ, ναι. Και τώρα το έχουν βάλει 1480. Γιατί ρε φίλε να μην κερδίσει το κατοστάρι? Ναι, θα το πάρω. Θα πάρω και ένα ψυγείο. Είχα πάρει βέβαια το καλοκαίρι, αλλά ξέρεις τι, τώρα με την Black Friday είναι όλα τζάμπα ρε εσύ. Ναι. Όχι, τώρα είμαι έξω από το Hondos, μετά θα πάω για τα ηλεκτρονικά. Ναι. Στο Hondos έχει, ναι. Είναι 50% όλες οι κολόνιες. Θα πάρω την Prada μάλλον και αυτή που φοράω χρόνια. Ναι, ξέρεις. Τώρα όμως μέσα στα νεύρα γιατί έκανα βιντεάκι για την Black Friday και με έκοψες. Πρέπει να το πάω από την αρχή. Τι έλεγα, ότι εντάξει, είναι καλή η Black Friday και τέλος πάντων θα το δεις. Εντάξει, άντε σε κλείνω γιατί μπαίνω Hondos και μετά θα κάτσω και στο καφέ το ροζ, εκείνο που μου αρέσει, να πιω και τίποτα. Άντε φιλάκια, τα λέμε.